Ο πρώην στρατιωτικός γιατρός του Κόκκινου Στρατού και η μέθοδός του που στα γρήγορα θεραπεύει τους εξαρτημένους από την ηρωίνη. Το όλο σκηνικό μοιάζει με συναρπαστικό detective και τους καιρούς του ψυχρού πολέμου. Λόγος γίνεται από ό,τι φαίνεται για την πιο επιτυχημένη μέθοδο θεραπείας στον κόσμο όλο. Το θέμα θέτεται ως εξής: η τάνη επιτάση, όλα ή τίποτα. Ο δόκτωρας Ζόμπιν και η ομάδα του εργάζεται στο στρατιωτικό νοσοκομείο που βρίσκεται λίγο μόλις έξω από τη Μόσχα. Η ριζοσπαστική τους μέθοδος έχει επεξεργαστεί για τους υφετικούς στρατιώτες, τους εξαρτημένους από την ηρωίνη που επέστρεφαν από τον πόλεμο του Αφγανιστάν. Ο γιατρός φραγίζει στον εγκέφαλο των ασθενών τη μνήμη των ναρκωτικών. Ο Κριστιαν Έσσερ συνόδευε ένα ασθενή από τη Γερμανία. Ο Κριστιαν Ρόμπου είναι χρήστης ηρωίνης εδώ και 17 χρόνια. Όλες οι προσπάθειές του για να θεραπευθεί ήταν αποτυχημένες. Η σύντρεφός του πέθανε από υπερδόση, ο γιος του ζει με τους θετούς γονείς του. Τα ναρκωτικά του κατέστρεψαν τη ζωή του. Τη δουλειά του την έχασε. Κληρονόμησε ένα σπίτι, το πούλησε. Μέσα σε 1,5 χρόνο ξόδεψε 100.000 γερμανικά μάρκα. Τώρα το έχει μετανιώσει πικρά. Ο καιρός περνούσε πολύ γρήγορα και το κυριότερο πράγμα που μου προκαλούσε ενδιαφέρον ήταν τα ναρκωτικά. Όλα τα άλλα δεν είχαν καμιά σημασία στη ζωή μου. Θέλω να το ξεπεράσω. Τουλάχιστον να πεθάνω απεξαρτημένος. Θέλω να την νικήσω την εξάρτηση. Να καταφέρω να ανταπεξέρχομαι στις δυσκολίες της ζωής. Σήμερα ο Κριστιαν θέλει να βάλει τέρμα στην ηρωίνη για πάντα. Η δόση αυτή θα είναι η τελευταία του. Έχει μάθει για αυτήν την επικίνδυνη και πολυσυζητημένη μέθοδο θεραπείας που γίνεται στη Μόσχα και θέλει να τη χρησιμοποιήσει σαν την τελευταία του ευκαιρία. Η θεραπεία διαρκεί όλο και όλο 3 μέρες. Η απαραίτητη προϋπόθεση είναι ότι πρέπει να καταφέρει να μείνει καθαρός από ηρωίνη 3 εβδομάδες. Θα το κάνει. Στο τέλος του Ιουνίου ο Κριστιαν έρχεται στη Μόσχα. Τον συνοδεύει η Νικόλ Κίρα από την Ελβετία. Ήταν και αυτή χρήστης και θεραπεύτηκε στη Ρώσικη κλινική. Το επόμενο πρωί πάνε στην κλινική που βρίσκεται σε προάστιο της Μόσχας. Εδώ, σε έδαφος στρατιωτικού νοσοκομείου, βρίσκεται η κλινική αυστηρός φυλασσόμενη, απομονωμένη από τον άλλο κόσμο με αγκυλωτή περίφραξη. Αυτή είναι η πρώτη συνάντηση του Κριστιαν με τον δόκτορα Ζόμπιν. Πώς είστε? Ο Δόκτωρ Ζόμπιν είναι στρατιωτικός ψυχίατρος. Είναι αυτός που επεξεργάστηκε και εφήρμοσε αυτή τη μέθοδο. 4 ολόκληρες ώρες, ο Δόκτωρ Ζόμπιν εξηγεί στον ασθενή όλη την διαδικασία, αλλά μόνο τα βασικά της σημεία. Όλα τα στάδια της θεραπείας, μηδενός εξαιρουμένου, εξηγεί ο Δόκτωρα Ζόμπιν, επεξεργάστηκαν στα πλαίσια προγραμμάτων απαγορευμένων για δημοσιοποίηση. Η μέθοδος λειτουργεί ως εξής. Σχηματικός, ο Δόκτωρα Ζόμπιν σχεδιάζει τον εγκέφαλο. Εδώ βρίσκονται οι υποδοχείς των οπιοειδών, δηλαδή λεγόμενη ναρκωτική μνήμη. Αυτή την ναρκωτική μνήμη ο Ζόμπιν σκοπό έχει να την μπλοκάρει με ειδικό παρασκεύασμα. Αυτό σημαίνει ότι οι υποδοχείς θα σφραγιστούν και δεν θα μπορούν να δέχονται ηρωίνη. Η πιο σπουδαία πληροφορία του Ζόμπιν είναι ότι εάν ο Κριστιαν ξαναπάρει ναρκωτικό, έστω και μια μικροποσότητα, αυτό θα τον οδηγήσει στο φαινόμενο της υπορδόσης. Θα σταματήσει η αναπνοή χωρίς να χαθεί η συνείδησή του. Και κάτι άλλο ακόμη προσπαθεί να μεταβιβάσει ο Δόκτωρ Ζόμπιν στον Κριστιαν. 3 βασικά σημεία. Πρώτον, καμιά επαφή με περιβάλλον ναρκωτικών. Δεύτερον, ψάχνουμε για δουλειά. Τρίτον, ασχολούμαστε με σπορ. Εάν αυτοί οι όροι δεν τηρηθούν, οι ευκαιρίες για να ξεπεραστεί το πρόβλημα ισούνται με το 0. Δεύτερη μέρα στη Μόσχα. Αρχίζει η θεραπεία. Με την βοήθεια ηλεκτρικών σημάτων, ο Δόκτωρ Ζόμπιν και ο βοηθός του ενεργοποιούν την ναρκωτική μνήμη του Κριστιαν. Ακολουθεί η πρώτη ένεση. Ο Κριστιαν δεν έχει την αίσθηση του περιβάλλοντος και του σώματος. Ο σφυγμός του ανεβαίνει. Έλεγχος κόρυφ των οφθαλμών. Ο Κριστιαν βρίσκεται σε κατάσταση μεταλλαγμένης συνείδησης.
Δεύτερη ένεση. Με αυτήν πρέπει να επέρθει το σφράγισμα της ναρκωτικής μνήμης. Μία ώρα μετά η διαδικασία έχει τελειώσει. Αυτό ήταν το τελευταίο για τον Κριστιαν. Από τώρα και στο εξής, η χρήση ναρκωτικών για τον Κριστιαν είναι θανάσιμα επικίνδυνη. Καλώς τονε. Τι ήταν αυτό ρε παιδιά? Τι όραμα? Κάτι περιστρόφιζε. Το 7ο στοιχείο. Πάνω σε συγκεκριμένη ερώτηση ο Δόκτωρ Ζόμπιν διευκρίνησε. Η επεξεργασία της μεθόδου αυτής πραγματοποιήθηκε στα πλαίσια ενός εντελώς άλλου προγράμματος. Όλα αυτά άρχισαν την εποχή της Σοβιετικής Ένωσης. Είναι λοιπόν κατανοητό ότι οι δημοσιεύσεις πάνω σε αυτό το θέμα δεν έγιναν. Ούτε και σήμερα εγώ θα το έκανα λεπτομεριακά. Ο Κριστιαν διανυκτερεύει στο ξενοδοχείο. Την επόμενη μέρα η επαλήθευση θα δείξει αν είχε επιτυχία η θεραπεία. Ο Κριστιαν χαρακτηρίζεται από μια νευρικότητα, αλλά απόψε μετά από πολλά χρόνια θα έχει έναν πολύ ήρεμο ύπνο. Το επόμενο πρωί είναι η επαλήθευση. Του Κριστιαν του εκχύουν ελαφρά ουσία. Εάν η αναπνοή σταματήσει, η θεραπεία είχε επιτυχία, εξηγεί ο Δόκτωρ Ζόμπιν. Μετά από λίγα λεπτά του Κριστιαν αρχίζει να του κόβεται η αναπνοή. Η αναπνοή τώρα πρακτικώς απουσιάζει. Το διάφραγμα ακόμη κάνει προσπάθειες να κουνηθεί, αλλά ανεπιτυχώς. Εμείς έχουμε τον πλήρη έλεγχο. Παρακαλώ μην ανησυχείτε. Χωρίς τεχνική αναπνοή ο Κριστιαν τώρα θα πέθανε. Στα αλήθεια νόμιζα ότι θα πνίγω. Μπορεί εσείς να μην το καταλάβετε, αλλά εγώ στα αλήθεια νόμιζα ότι πνίγομαι. Μετά από τη θεραπεία του Κριστιαν του δίνεται ιατρικό χαρτί που θα πρέπει να το έχει πάντα μαζί του. Στο ιατρικό έγγραφο καταγράφονται τα φάρμακα τα παυσίπονα, η χρήση των οποίων απαγορεύεται για πάντα, ακόμη και σε έκτακτα περιστατικά. Ο Κριστιαν και η Νικόλ φεύγουν από το στρατιωτικό νοσοκομείο. Λίγο μετά ο Κριστιαν επιστρέφει στο Βερολίνο. Τώρα θα πρέπει να αγωνιστεί μόνος του. Δείξαμε τα γυρίσματα της θεραπείας στον υπεύθυνο κυβερνητικό αρμόδιο για τα θέματα ναρκωτικών. Η απελευθέρωση από τα ναρκωτικά μέσα σε 3 μέρες μήπως είναι η λύση και για χιλιάδες άλλους ναρκωμανείς της Γερμανίας? Βερολίνο, προηγούμενη Παρασκευή. Πέρασαν 2 εβδομάδες περίπου μετά από τη θεραπεία. Ο Κριστιαν πετάει τις παλιές ξεχασμένες παρατημένες σύνεγγες σε ολόκληρη κάσα. Γι' αυτόν έχει αρχίσει μια καινούργια ζωή. Η έλξη, ο εθισμός για την ηρωίνη και τα υποκατάστατά της που έπαιρνα έχει απολύτως εξαφανιστεί. Συναντήθηκα και με τους έμπορους στο Κρέτσμπεργκ, από όπου ψώνιζαν ναρκωτικά και δεν συνέβη τίποτα. Δεν με ενδιαφέρει πια τίποτα που να έχει σχέση με αυτά. Ο Κριστιαν ασχολείται με αθλητισμό, προσπαθεί να ξαναφτιάξει τη ζωή του. Τηρεί τους όρους του γιατρού κατά γράμμα. Το ξέρει πολύ καλά. Επιστροφή στα ναρκωτικά σημαίνει για αυτόν θάνατος.